Αθήνα, Νέα Σμύρνη, 28 Μαΐου του 1997. Η Στέλλα Σπυριδάκη πέφτει αιμόφυρτη από το μπαλκόνι του διαμερίσματός της. «Πού βρίσκομαι, πού είναι τα παιδιά μου?» «Κάποιος με έριξε από το μπαλκόνι», ψιθυρίζει η τραυματισμένη γυναίκα και χάνει τις αισθήσεις της. Εκείνη η εφιαλτική νύχτα είναι μέχρι και σήμερα χαραγμένη στο μυαλό του Γιώργου και της Άννας Βαπορίδη, όπου πετάχτηκαν από τα κρεβάτια τους από τους πυροβολισμούς του 30χρονου εραστή της Στέλλας, Δημήτρη Κίτσου, που μπήκε στο διαμέρισμά της και άρχισε να σκοτώνει τα παιδιά της. Ο Γιώργος και η Άννα, οι γείτονες της Στέλλας, έντρομοι είδαν αιμόφυρτη στον κήπο τη 44χρονη γυναίκα. Η Στέλλα μεταφέρεται με το ασθενοφόρο στο νοσοκομείο Ερυθρός Σταυρός, ενώ οι αστυνομικοί που μπήκαν στο διαμέρισμά της σοκαρίστηκαν από το αποτρόπαιο θέαμα. Πίσω από την πόρτα ήταν σφινωμένο μέσα στα αίματα το πτώμα του 18χρονου γιου της Στέλλας. Στο δωμάτιο κοντά στην μπαλκονόπορτα κοίτονταν νεκρή 23χρονη κόρη της, με το πρόσωπο παραμορφωμένο και γεμάτο αίματα. Πεσμένο στο πάτωμα κοίτονταν νεκρός και ένας άνδρας. Ήταν ο Δημήτρης Κίτσος, ο οποίος αυτοκτόνησε μετά τα εγκλήματά του. Κάλικες, διάσπαρτοι και σφαίρες φινωμένες στους τοίχους συμπλήρωναν το σκηνικό της βίας. Όσα χρόνια και αν περάσουν, δεν ξεχνιέται η φρίκη που ζήσαμε εκείνη τη νύχτα. Χάθηκαν άδικα δύο αθώες ψυχές. Το σπίτι όπου έγιναν τα εγκλήματα δόθηκε αντιπαροχή και χτίστηκε πολυκατοικία. Το σπίτι των γονιών της Στέλλας είναι χρόνια κλειδωμένο και έχω ακούσει κι εγώ ότι η Στέλλα κλείστηκε σε μοναστήρι. Μεγάλο το μαρτύριο αυτής της γυναίκας και θα το κουβαλάει μέχρι να πεθάνει, λέει μια παλιά φίλη και γειτόνισσα της Στέλλας Σπυριδάκη. Η Στέλλα Σπυριδάκη έχει καταλήψει τα εγκόσμια και έχει ασπαστεί το μοναχισμό. Σύμφωνα με πληροφορίες, μετά το μοναστήρι του Οσίου Μελετίου στην Ινόιο, όπου κατέφυγε αρχικά, στη συνέχεια βρέθηκε στη μονή της Αγίας Κατερίνης στη Σαλαμίνα. Ενώ οι μοναστηριακοί της Όρκη δεν της επιτρέπουν να έχει σχέσεις με το κοσμικό της παρελθόν, έχει επιλέξει το όνομα αδελφή Ιωάννα, προφανώς στη μνήμη της κόρης της. Πώς συνέβη η γνωριμία της Στέλλας με τον δολοφόνο των παιδιών της? Η Στέλλα Σπυριδάκη ζούσε σε ένα διαμέρισμα με τα δύο παιδιά της, την 23χρονη Ιωάννα και τον 18χρονο Λευτέρη. Είχε γνωρίσει τον σύζυγό της και εκείνος είχε μεταναστεύσει στην Αμερική, αφήνοντας πίσω την οικογένεια μόνο χρέη. Η Στέλλα διατηρούσε δύο καταστήματα με ρούχα, ένα στη Νέα Σμύρνη και ένα στην Καλιθέα. Η κόρη της, η οποία εργαζόταν μαζί με τη μητέρα της στο μαγαζί, ήταν αραβωνιασμένη και μετρούσε τις μέρες καθώς πλησίαζε ο γάμος της, ενώ ο γιος της θα τελείωνε το Λύκειο. Το 1995, η 44χρονη Στέλλα Σπυριδάκη γνώρισε τον 30χρονο Δημήτρη Κίτσο. Ο έρωτάς τους θυελλώδης, αλλά τα πρώτα σύννεφα στη σχέση τους άρχισαν εξαιτίας της παθολογικής ζήλιας του 30χρονου. Την πίεζε ασφυκτικά, της τηλεφωνούσε στο μαγαζί και στο σπίτι της, προκειμένου να μαθαίνει όλες τις κινήσεις της. Συχνές μάλιστα ήταν σκηνές ζηλοτυπίας που κατέληγαν στις καυγάδες, ενώ δεν ήταν λίγες οι φορές που τη χτυπούσε. Το Μάιο του 1997 η Στέλλα Σπυριδάκη δεν μπορούσε να ανεχτεί άλλο την παθολογική του ζήλια και πήρε την απόφαση να το χωρίσει οριστικά. Το απόγευμα της παραμονής των φόνων, ο Δημήτρης Κίτσος τηλεφώνησε στο μαγαζί της. «Θέλω να χωρίσουμε. Αυτή είναι η απόφασή μου. Μη με ξανανοχλήσεις», του είπε η Στέλλα. «Μόνο νεκρή», της απάντησε εκείνος, ενώ λίγες ώρες αργότερα θα πραγματοποιούσε την απειλή του. Το βράδυ, την ώρα που επέστρεφαν στο σπίτι η Στέλλα με την κόρη της Ιωάννα, είδαν σταθμευμένο το αυτοκίνητο του Δημήτρη Κίτσου. Ανήσυχες μπήκαν στο σπίτι. Κλείδωσαν τις πόρτες και ξάπλωσαν να κοιμηθούν. Δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι ο δράστης θα έπαιρνε με κάθε τρόπο τη σκληρή του εκδίκηση. Ο 30χρονος περίμενε για ώρες μέσα στο αυτοκίνητό του και τα ξημερώματα μπήκε στον ακάλυπτο χώρο του σπιτιού και αναρριχήθηκε στο μπαλκόνι του διαμερίσματος, του πρώτου ορόφου. Από την μπαλκονόπορτα που ήταν ανασφάλιστη, μπήκε στο δωμάτιο της Στέλλας. «Κοιμόμουν και αισθάνθηκα ένα σφίξιμο στο λαιμό», λέει. «Ξύπνησα και τότε τον είδα. Με είχε πιάσει από το λαιμό. Προσπάθησα να του μιλήσω, αλλά αυτός με έσυρε στο μπαλκόνι. Με άρπαξε και με πέταξε από κάτω. Και μάλιστα με πυροβόλησε», είχε πει στην κατάθεσή της η Στέλλα Σπυριδάκη στους αστυνομικούς. Τα παιδιά της άτυχης γυναίκας άκουσαν τους πυροβολισμούς και πετάχτηκαν από τα κρεβάτια τους. Ο μακελάρης σε κατάσταση αμόκ στράφηκε εναντίον τους και ξέσπασε πάνω του στην οργή του. Ο 18χρονος Λευτέρης προσπάθησε να φύγει, αλλά ο δολοφόνος τον πρόλαβε την ώρα που ξεκλείδωνε την πόρτα του διαμερίσματος και τον πυροβόλησε στο κεφάλι. Στη συνέχεια μπήκε στο υπνοδωμάτιο, όπου η 23χρονη Ιωάννα προσπαθούσε να φύγει από την μπαλκονόπορτα. Την πυροβόλησε στο πρόσωπο, στο ύψος του σαγωνιού.
Όταν η κοπέλα σοριάστηκε αιμόφυρτη, έβαλε το πιστόλι του στον κρόταφο και πάτησε τη σκανδάλη, βάζοντας τέλος στη ζωή του. Η Στέλλα Σπυριδάκη που δέχτηκε πρώτη την επίθεση, όταν την άρπαξε από το λαιμό και την έριξε από τον μπαλκόνι πυροβολώντας την, ταυτόχρονα σώθηκε από θαύμα. Η σφαίρα την χτύπησε στο γλουτό. Ο δράστης την εκδικήθηκε με το χειρότερο τρόπο, σκοτώνοντας τα δύο παιδιά της. Η ίδια έμαθε την αλήθεια με την παρουσία ψυχολόγου στο νοσοκομείο, την ημέρα της κηδείας των παιδιών της. Ο πρώην σύζυγός της και πατέρας των παιδιών της δεν παρέσει στην κηδεία, καθώς φοβόταν τη σύλληψή του για χρέη από τις αρχές. Παρακάτω ακολουθούν οι μαρτυρίες των γειτόνων στη Νέα Σμύρνη. Ο Γιώργος και η Άννα, που ζουν στο ισόγειο του σπιτιού που εξελίχθηκε το φωνικό, πετάχτηκαν έξω και βρήκαν τη Σπυρδούλα αιμόφυρτη στον κήπο. Είχαν αναφέρει τότε σε μεγάλη εφημερίδα. Δεν ξέραμε τι είχε συμβεί. Βγήκαμε με προφυλάξεις από το σπίτι. Στον κήπο είδαμε τη γυναίκα πεσμένη αιμόφυρτη. Συνεχίζοντας την αφήγησή τους, αναφέρουν πως η Σπυριδάκη τους είχε ρωτήσει: «Πού βρίσκομαι, τα παιδιά μου, πού είναι τα παιδιά μου?» Κάποιος με έριξε από τον μπαλκόνι. Δεν θυμάμαι τίποτα άλλο. Αυτά ήταν τα τελευταία της λόγια πριν χάσει τις αισθήσεις της. Μία φίλη του Λευτέρη Σπυριδάκη είχε πει: «Η μητέρα μου με ξύπνησε στις 6:30 το πρωί και μου είπε: σκότωσαν το Λευτέρη και τους δικούς του. Δεν μπορούσα να την πιστέψω. Μου το έλεγε ο Λευτέρης, ήταν ανήσυχος, τον φοβόταν αυτόν τον άνθρωπο. Μου έλεγε: αυτός απειλεί τη μάνα μου ότι θα μας σκοτώσει, την αδελφή μου και εμένα, και τον φοβόταν. Εγώ του έλεγα ότι αυτά είναι μόνο λόγια, αλλά δεν ήταν, τελικά δεν ήταν». Μία άλλη φίλη του Λευτέρη είχε δηλώσει: «Μεγαλώσαμε μαζί στην ίδια γειτονιά. Και μετά, αφού μετακόμισαν, μείναμε πάλι φίλοι. Εμείς μιλούσαμε για όλα. Μάλιστα, πριν από 2 μέρες, μου έλεγε ότι θα μου δείξει τις φωτογραφίες που πήγε στην Πενθήμερη. Τώρα όμως δεν θα μου τις δείξει ποτέ». Η Στέλλα Σπυριδάκη ζει σε μοναστήρι και σηκώνει το δικό του σταυρό. Καλό κουράγιο της ευχόμαστε και καλό πνευματικό αγώνα.